Για παιδιά, έφτιαξα το δικό μου Smiling Critter και λέγεται Wolf Knight. Δεν είναι αυτό. Αυτό είναι. Είναι λύκος και το σήμα του είναι ένα αστέρι. Και έχει και αληθινό φερμουάρ και πόδια και χέρια και κουμπιά για μάτια, αυτιά. Και αυτό το φερμουάρ δεν είναι για κοσμητικό, ανοίγει. Να, θα το ανοίξω. Και μέσα έχει αυτό το μαύρο. Να το, και τώρα το ξανακλίνω. Κλείσε επιτέλους. Κόλλησε. Επιτέλους. Ωραία, έκλεισε επιτέλους. Εδώ έχει και ουρά. Και το κεφάλι του κουνιέται. Να τους. Αυτός είναι. Έχει και ουρά. Εδώ. Να τους. Εδώ το στέρι του. Και λέγεται Wolf, δηλαδή λύκος. Και Night, νύχτα. Λύκος νύχτα. Εδώ είναι το firmware του. Και θα το κάνω να μπουσουλήσει σαν όλα τα Smiling Critter. Το βάζω έτσι. Εδώ το χέρι του. Εδώ το άλλο του χέρι. Και να το. Ναι, και να πόσο χάλια είναι ο Catnap και πόσο τέλειο είναι αυτό. Είναι και γιγάντιο. Και δεν έχει κανένα αληθινό φερμουάρ. Εδώ έχει στόμα γιγάντιο, μια μύτη, ένα μάτι και άλλο μάτι, ένα αυτή και άλλο αυτή και ένα χέρι και άλλο χέρι και ένα αστέρι και ένα φερμουάρ και ένα πόδι και άλλο, και ένα πόδι και ένα πόδι και μια γιγάντια ουρά. Και άμα το ξεχάσατε, θα το ξεχάσετε, λέγεται Wolf Knight, δηλαδή λύκος νύχτα. Εδώ έχει και αστέρι, αστέρι νύχτας. Εδώ ένα γιγάντιο φερμουάρ. Και εδώ στέκεται κιόλας. Φυσικά δεν στέκεται, πέφτει. Πέθανε. Όλοι κάτω στα σχόλια είπε Wolf Knight. Να τους. Αυτή. Μάτι, μύτη, στόμα. Αστέρι, φερμουάρ, πόδια, ουρά, χέρι. Και είναι το νέο Smiling Critter. Like και subscribe.